ο Λάζαρος και φαν τα βάγια. Ήρθε η Κυριακή που τρών τα ψάρια. Σήκω Λάζαρε και μην κοιμάσαι. Ήρθε η μάνα σου από την πόλη. Σου φέρε χαρτί και κομπολόι. Γιαγιά, γιατί λέμε αυτό το τραγούδι? Μαρινάκι μου, η σημερινή ημέρα είναι αφιερωμένη στην Ανάσταση του Λαζάρου. Γι' αυτό και εσύ με τις φίλες σου λέτε αυτό το τραγούδι στα σπίτια της γειτονιάς. Ο Λάζαρος ήταν ένας πολύ καλός φίλος του Ιησού Χριστού. Μία μέρα οι αδερφές του έφεραν άσχημα νέα στον Ιησού ότι ο Λάζαρος δεν βρίσκεται πια στη ζωή. Εκείνος είπε στις αδελφές να μην στεναχωριούνται, καθώς ο αδερφός τους αναστήθηκε. Αυτό το γεγονός, Μαρίνα μου, είναι σαν να προφητεύει την Ανάσταση του ίδιου του Χριστού λίγο καιρό μετά. Τώρα θα έρθεις να με βοηθήσεις να κόψουμε τα βάγια? Για ποιο λόγο θα κόψουμε τα βάγια? Γιατί αύριο είναι η Κυριακή των Βαΐων. Σαν αύριο ο Ιησούς πάνω σε ένα γαϊδουράκι μπήκε στην Ιερουσαλήμ. Ο λαός πήρε στα χέρια του βάγια από φοίνικες και βγήκαν να τον υποδεχτούν. «Γιαγιά, Μαρίνα, κοιτάξτε τι βρήκα στην αποθήκη. Ένα βιβλίο που λέει το δικό μας Πάσχα. Θες να μας το διαβάσεις, γιαγιά?» «Ναι, παιδιά μου. Αυτό το βιβλίο λέει τι γιορτάζουμε κάθε μέρα την Μεγάλη Εβδομάδα που ξεκινά αύριο και τελειώνει την Κυριακή του Πάσχα. Κάθε απόγευμα το βιβλίο θα μας εξιστορεί τα γεγονότα που θα συμβαίνουν την επόμενη μέρα. Θέλετε να ξεκινήσουμε?» Ναι, γιαγιά, ανυπομονώ να μάθω». Λοιπόν, την Κυριακή των Βαΐων το απόγευμα ακούμε για την παραβολή της άκαρπης οικιάς και την ιστορία του Ιωσήφ του Παγκάλου. Ο Ιωσήφ ήταν γιος μιας μεγάλης οικογένειας και είχε 10 αδέρφια. Όμως τα αδέρφια του τον ζήλευαν πολύ και τον πούλησαν ως σκλάβο σε Αιγύπτιους. Εκείνος, έχοντας το χάρισμα να εξηγεί τα όνειρα, βοήθησε τον Φαραώ, ο οποίος τον έκανε γενικό άρχοντα και πιστό βοηθό του. Κάποια στιγμή τα αδέρφια του ήρθαν και του ζήτησαν βοήθεια. Εκείνος δεν τους κράτησε κακία. Τους προσκάλεσε στην Αίγυπτο μαζί με τους γονείς τους για να μείνουν κοντά του. Μετανιωμένοι του ζήτησαν συγχώρεση. Ο Ιωσήφ, αντίθετα, τους ευχαρίστησε γιατί χωρίς την άσχημη συμπεριφορά τους, εκείνος δεν θα ήταν αυτός που είναι σήμερα. Πολύ ωραία ιστορία αυτή, γιαγιά. Και τη Μεγάλη Δευτέρα τι γιορτάζουμε? Τη Μεγάλη Δευτέρα γιορτάζουμε την παραβολή των 10 παρθένων και των ταλάντων. Αυτές οι δύο ιστορίες μας μαθαίνουν πως πρέπει να είμαστε έτοιμοι, να έχουμε όρεξη να δουλέψουμε αυτά που μας δόθηκαν στη ζωή και να τα κάνουμε ακόμη περισσότερα. Τη Μεγάλη Τρίτη, μια γυναίκα που είχε κάνει πολλά άσχημα πράγματα στη ζωή της, μετανιώνει γι' αυτά, πέφτει στα πόδια του Ιησού κλαίγοντας και του ζητάει συγγνώμη. Εκείνος τη συγχωρεί. Την ίδια ώρα, ο Ιούδας, που είναι μαθητής του Ιησού, δέχεται να τον προδώσει με αντάλλαγμα 30 αργύρια. Τον πρόδωσε στα αλήθεια? Αυτό θα το δούμε αύριο. Πηγαίνετε για ύπνο τώρα. Γιαγιά, γιατί ο παππούλης στην εκκλησία μας λάδωσε τα χέρια και τα μάγουλα? Κάθε Μεγάλη Τετάρτη το απόγευμα γίνεται το Μεγάλο Ευχέλαιο. Εκεί ο ιερέας της εκκλησίας διαβάζει 7 ευχές και 7 Ευαγγέλια για να γιατρευτούν τα προβλήματα της ψυχής και του σώματος των ανθρώπων. Πάμε σπίτι πριν την ακολουθία, να σας διαβάσω παρακάτω. Απόψε λοιπόν, το απόγευμα της Μεγάλης Τετάρτης, θυμόμαστε 4 σημαντικά γεγονότα που συνέβησαν πριν τη Σταύρωση του Ιησού. Λοιπόν, εκείνο το απόγευμα ο Ιησούς μάζεψε τους μαθητές του και με σεβασμό και ταπείνωση τους έπλυνε τα πόδια. Αμέσως μετά τους κάλεσε όλους μαζί να δειπνήσουν. Μοιράστηκε μαζί τους ψωμί και κρασί, το σώμα και το αίμα του, και αυτό ήταν η πρώτη Θεία Κοινωνία. Εκεί τους είπε πως κάποιος από αυτούς σε λίγες ώρες θα τον προδώσει.
Μετά από λίγη ώρα, ο Ιησούς πήγε να προσευχηθεί στο όρος των Ελαιών. Την προσευχή του διέκοψαν μία ομάδα στρατιωτών. Ο Ιούδας που ήταν μαζί τους προχώρησε, του έδωσε ένα φύλλι στο μάγουλο και τον παρέδωσε σε εκείνους. «Μα πόσο άσχημο να σε προδώσει ένας αγαπημένος σου φίλος!» «Είναι πράγματι πολύ άσχημο, γλυκέ μου Άρη. Θέλετε να σας πω και τη συνέχεια? Η Μεγάλη Πέμπτη είναι πολύ σημαντική ημέρα. Την Μεγάλη Πέμπτη το βράδυ στην εκκλησία διαβάζονται τα 12 Ευαγγέλια. Μέσα από αυτά μαθαίνουμε για την καταδίκη, τα βασανιστήρια και την κοροϊδία του Ιησού από τους Ιουδαίους και τους Ρωμαίους διοικητές. Του φόρεσαν ένα ακάνθινο στεφάνι και μία κόκκινη χλαμίδα και του έδωσαν να κουβαλήσει το σταυρό του μέχρι να φτάσει στο Γολγοθά. Στην κορυφή αυτού του λόφου σταύρωσαν τον Ιησού Χριστό μαζί με άλλους 2 ληστές. Μετά από λίγη ώρα ο ουρανός σκοτίνιασε και έγινε μεγάλος σεισμός. Πολλοί που βρίσκονταν εκεί κατάλαβαν ότι σταύρωσαν έναν αθώο, αλλά ήταν ήδη πολύ αργά. Ο Ιησούς άφησε την τελευταία του πνοή. «Γιαγιά, έχω στεναχωρηθεί πολύ τώρα». «Μη στεναχωριέσαι, θα συμβεί κάτι πολύ όμορφο τις επόμενες ημέρες». «Εντάξει γιαγιά». «Αχ, άντε, διάβασέ μας κι άλλο». Τη Μεγάλη Παρασκευή το πρωί έγινε η αποκαθήλωση και η ταφή του Ιησού από τους δικούς του ανθρώπους. Τον τύλιξαν σε ένα σεντόνι, τον έβαλαν σε μια μικρή σπηλιά και σφράγισαν την πόρτα. Το απόγευμα της Μεγάλης Παρασκευής όλοι οι άνθρωποι στις εκκλησίες ψάλουν τα εγκόμια, δηλαδή μυρολογούν το Χριστό. Μετά, οι πιο δυνατοί αναλαμβάνουν να σηκώσουν τον επιτάφιο που έχουν στολίσει με μοσχοβολιστά λουλούδια οι κοπέλες το προηγούμενο βράδυ. Όλοι μαζί κάνουν την περιφορά του επιταφείου στις γειτονιές. Οι άνθρωποι τον συνοδεύουν με κεριά και φαναράκια ψάλλοντας μέσα στο βράδυ. «Και το Μεγάλο Σάββατο τι γίνεται?» Το Μεγάλο Σάββατο το πρωί είναι η πρώτη Ανάσταση, δηλαδή ο Ιησούς κατεβαίνει στον Άδη και ανασταίνει τις ψυχές όλων των νεκρών. Πιάνει από το χέρι τον Αδάμ και την Εύα και τους παίρνει μαζί του. Το βράδυ όλοι οι άνθρωποι μαζεύονται στις εκκλησιές με λαμπάδες. Στις 12 τα μεσάνυχτα ο ιερέας ψάλλει το «Χριστός Ανέστη» και όλες οι λαμπάδες φωτίζουν με Άγιο Φως που ήρθε από τον Πανάγιο Τάφο στα Ιεροσόλυμα. Ο Ιησούς αναστήθηκε, θυσιάστηκε για να σώσει τον κόσμο. Όλοι αγκαλιάζουν τους αγαπημένους τους και με χαρά ψιθυρίζουν λόγια αγάπης. Την Κυριακή του Πάσχα οι οικογένειες μαζεύονται, τσουγκρίζουν κόκκινα αυγά, ψήνουν αρνί, τραγουδάνε και χορεύουν. Χαίρονται την Ανάσταση και μοιράζονται όμορφες στιγμές. Η Ανάσταση είναι η γιορτή της αγάπης χωρίς όρους, της αγάπης που αγκαλιάζει όλους τους ανθρώπους. «Υπέροχη ιστορία, γιαγιά!» «Ναι, ανυπομονούμε να τη ζήσουμε!»